Γεια, Λέονιξ εδώ και σήμερα θα παίξουμε GTA 5 όπως είχαμε υποσχεθεί. Ναι! Λοιπόν, πρώτα θα σας μάθουμε ένα σημαντικό μάθημα. Πώς να ρίχνετε μία αγκόμενα. Κάπως έτσι. Έπεσε επιτυχώς. Αντιγραμμένο λίγο από καφέ και είναι έτσι. Το έχουν διάσωει οι Afro Gamers. Είμαι 522 level. Είσαι. 522 level. 522 level είμαι. Πόνος ότι δεν είμαι 522 level. Όχι. Μα είμαι. Όχι. Πήγα σε αποστολή, φιλάρα. Λοιπόν, θα παίξουμε online, θα παίξουμε σωστό γαμμένο online. It's just online, man. Μάλλον το επόμενο gameplay θα είναι το WWE 2K16. Θα φάω πάρα πολύ ξύλο. Μα πάρα πολύ. Θα πάρει τον Terminator βέβαια. Θα δείξει. Για όσοι δεν το ξέρουν, έχει τον Terminator μέσα. Και κάτσε εσύ τώρα, περίμενε σαν τον ηλίθιο να βρει κι άλλους παίκτες. Γιατί να έκανα βόλτες με το αυτοκίνητο. Και μετά να βλέπα έναν καμένο 200 level, να έχει ωραίες σοπλάρας να τσέβαζε και εγώ να έπαιζα με το πιστολάκι. Να πίστευα με το... Πιστολάκι είπα. Να τον πίστευα Α, με το... weapons, pistol. Ωραία, Τζο, ωραία πάμε. Τι είναι αυτό, get hold on of... Τι πούς αυτό. Hydra. Φίλε, άμα πάντως το νικήσουμε θα πάρουμε πολλά φράγκα. Και μπορείς να αυξήσεις το ποσό. Αυτό το χάσω. Για αποχέτευση θα πάμε. Όχι ρε μαλάκα, πιλότος είσαι. Αυτό γαμάει. Αυτό γαμάει. Μην αλλάζεις. Αυτό. Αυτό. Αυτό, ready. Αυτό. Αυτό έφτασα. Αυτό. Αυτό. Όχι. Όχι. Αυτό. Όχι, το μαλάκα. Ναι ρε, και η μάσκα του Casey Jones εκεί. Ναι, η μάσκα του. Ναι, αποφάσεις όμως. Κάσε. Έτσι, θέλω να μου σου βάλω. Οκ. Πάμε. Πατά ready ρε φίλε. Custom vehicle. Α, εμένα περιμένω τόση ώρα. Οπότε πάμε. Μπα. Έτσι κάνουμε εμείς. Πω. Εγώ είμαι ο πιο ωραίος φυσικά. Όχι. Είμαι το μεγαλύτερο level. Ακολούθα αυτό να μπεις μέσα στο όχημα του να πάτε μαζί. Αυτό είναι εδώ το τύπο. Αυτό να ακολούθα. Αυτό είναι εδώ το τύπο που ξέρει έναν τύπο που ξέρει έναν τύπο. Πήγαινε στα μάξι σου απλά. Μπες αυτό, μπες στο ζενιτόρνο, μπες στο ζενιτόρνο. Στο μεθόριο θα μπορώ, φίλε. Μπες στο Με ζενιτόρνο. την άμπω στο δικό μου, ρε φίλε. Θα μπεις στο συγκρίνιστο. Δεν έχει θέσεις. Μπράβο μαλάκα. Δεν σ' αμάξι εδώ μαλάκα. Εντάξει, μαλάκα, τι είναι άσχημο για τις άλλες level που είμαι. Πού είναι οι άλλοι μαλάκες. Απλά ακολούθα τους. Ναι, δεν να τους φτάσω. Βλέπεις το μπλε εκεί στο χάρτη. Ναι. Πήγαινε σε αυτό. Εκεί πηγαίνω. Πατά start. Δεν μπορώ. Για να σημαδέψει να σου βγάλει τον δρόμο ρε. Δεν μπορώ τώρα. Εντάξει, το κάνω. Όχι. Και πάω πού. Πατά L2. L2. Ωραία. Και τώρα... Εδώ. Εκεί. Ωραία. Οκ, σαν. Και πάμε σαν. Καλά. Πάρα καλά. Δεν κοίτασα. Είτε σε αυτό κοίταζες. Ναι, όχι, σε αυτό δεν κοίτασα, σοβαρά τώρα. Ναι. Εδώ τώρα που κοιτάω όμως δεν λες τίποτα. Κοίτα και ένα, τώρα που θα πατήσω, κοίτα ένα κολλίδι.
Μαλακία. Πολύ ωραίο κολλήτη. Κόλλος. Δεν μ' αρέσει το συμπόι, απλά ρε φίλε. Γιατί? Έτσι, επειδή αλλάζει φώτα και δεν θέλω να αλλάζει τα φώτα. Ήταν το πιο δημιουργικό που είχα για να δικαιολογήσω την άξια διοίκησή μου. Ευτυχώς τα παραδέχτηκε. Οι άλλοι θα έχουν φτάσει ήδη πάνω στοίχημα. Τι λες, δεν θα είναι πιο γρήγορα από μένα την αστραπή. Την αστραπή. Με αυτό το αμάξι. Ο άλλος είχε το ζεντόρ και πας... Μαλάκα! Και πας να του πας κόντρα με αυτό το αμάξι. Δεν είναι τόσο άσχημο. Όχι, το ζεντόρνο δεν είναι ακριβώς αγωνιστικό. Είναι... Ποζέρι. Είναι για κόντρες. Είναι... ναι. Φτιαγμένο. Κολοφτιαγμένο. Whatever. Γι' αυτό σου λέω, πας να του πας κόντρα με αυτή την παπαριά. Πας τύχημα να τα φτάσω πρώτος εκεί. Όχι. Ωραία, μόλις το χάσες. Αφού έφτασε ο άλλος, να δες που είναι. Δεν με νοιάζει. Τόσο άλλος δεν θα γίνει. Μα δεν κάνουμε κόντρες, αγόρι μου. Ανθρώπους πάμε να κλέψουμε. Το λέω λες και είναι κάτι το φυσιολογικό. Οκ, μετά από αυτό θα πρέπει να πάμε πάλι στο Los Santos Casinos. Έλα ρε φίλε, ποιος το βάλε αυτό εκεί. Ο Δήμος. Του Λος Σάντος. Έτσι το γαμί του κάτω θα γίνει. Μπράβο πάλι. Γι' αυτό σου είπα, πρόλαβε να πας στο Ζεντό. Αυτό ήταν θάλ. Όχι, αυτό ήταν μαλακή. Έλα ρε φίλε Ήταν τώρα. και αυτό tag. Επειδή μου την έμπαινε. Ναι, Δεν έχω χτυπήσει καθόλου το αυτοκίνητο. όχι. Φίλε, ευτυχώς που δεν είμαι οδηγός. Εντάξει, δεν πάω τόσο άσχημα. Όχι. Καθόλου. Μ' αρέσει να βρίσκω πινακίδες. Fucking driver skills. Ναι, αλλά αυτά δεν τα βλέπεις. Ούτε αυτά τα βλέπεις. Και σ' αρέσει να σκοτώνεις και κόσμο. Μπαίνω εδώ τώρα, τι κάνω εδώ. Εκεί μπες. Μπες. Έφτασα, πέρες. Όπα. Όχι Κάτω εκεί θα ρε. Στο χώμα κάτω. πάω. Εντάξει ρε. Τώρα. Στο μπου. Μπήκες από τον δρόμο ρε. Hey yo, τι λέει. Μη μου λες εμένα γιο. Σκάσε ρε. Η μάχη. Βγες και μπες στις... Να του πάρω το ζεντόρνο και το ζεντόρ, πώς το Δεν μπορείς, μπες μες στη βάρκα απλά. Μη μου ξανακορνάρεις εμένα. Μπορείς να περνάς με αυτή τη βάρκα. Πάτα τρίγωνο ρε. Όχι ρε φίλε, εκεί θα μείνω. Φέρε. Όχι ρε. Πάτα τετράγωνο. Τετράγωνο. Πέρα τετράγωνο θα πάω τώρα. Όπα, γιατί να οδήγησε αυτός ο βλάκας. Βασικά τυχερός είναι γιατί. Το ξέρεις αυτό το όπλο. Δεν έχω πέφτει το πολύ που Ναι, είναι αυτό που σου είπα ότι αγόρασε. We don't care man. Πώς το άδειο. Αλλά ναι, δεν θα την έχει αυτό. Ωραία οδηγάει. Τι ωραία που είναι. Φίλε, αν ήμουν εγώ, ήμουν ικανός ότι βίλεσα τη βάρκα. Α, το βλέπεις αυτό το αεροπλανοφόρο εκεί στο βάθος. Αεροπλανοφόρο είναι. Πολεμικό είναι της κάτα. Τι, εμείς οι 4 τυπάδες θα πάμε να... Θα πάμε για γκάγκ στο αεροπλανοφόρο ή Μου πολεμικό. τις πάει που πηγαίνω λίγο να λαμβάνω. Βήματα, κύματα, τι θες. Ναι. Μας πυροβολεί ο άλλος. Ναι, όχι. Ναι, πυροβολεί πίσω. Ναι. Κάνει γελάκια πάνω στο νερό. Μπορώ να σκάσει. Το βλέπαμε από σουάρ τώρα δηλαδή. Δεν έχω αλλάξει καν την κάμερα, ξέρω εγώ. Ότι πας την αλλάζει εκεί. Όχι. Αεροπλανοφόρο είναι. Κάτι για EMP ακούω. Μαλάκα, θα κάνουμε γκάγκ σε αεροπλανοφόρο, εμάς σοβαροί, είναι γεμάτοι στρατιώτες από και πολεμικά τζετ. Να μας κλάσουμε μάζε. Ρε, εγώ είμαι 4 level. 522 εννοώ. 522 level. Ναι, καλά. Ωρε πούστη. Ωρε πούστη. Μουτσίσαμε. Ρε φίλε. Team Live 1, δηλαδή έχουμε μια φορά ζωή. Ναι. Μία και μετά καμία.
Ναι. Ή μία και πεθαίνουμε. Όχι, μία και μετά καμία. Έχεις μια ευκαιρία να πεθάνεις. Αλλά πρώτη φορά βλέπω αεροπλάνο χωρίς το GTA. Πού πάει. Α, τι θα κάνουμε με την εδώ πέρα. Γιατί δεν το πάρκαρε εκεί πέρα να... Ότι για τον μπάλο είναι αυτό. Έλα, ανέβαινε εκεί. Περιμένετε το καλύτερο. Φορά τη μάσκα. I will. Ωραία, άντε, πάνε. Πάνε αγόρι μου. Να πάρω και το όπλο. Flight deck. Deck, τι είναι το deck. Πού πήγαν οι άλλοι, ρε. Κάνε ρε μαλάκες. Πού πήγαν. Τώρα έχει μέσα λίγο. Ρε είστε γιορτάδες. Τι κάνω. Καλά σου αφήνω να κάνω όλη τη δουλειά. Εσύ βγάλε κανένα οπλάκι απλά. Πάμε. Πού είναι. Μαλάκα, έχουμε να φάμε πότσο. Δεν ξέρω τον τρώμε, φίλε μου. Εγώ ακολουθώ από το Τι πλάνο. ακριβώς θέλει να κλέψουμε τώρα. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Τετράγωνο ρε. Ναι, εντάξει. Παρκουράδας. Κουράδα, σκέτο. Μάλα. Ναι, ο μαλάκα την πουτσίσαμε. Πάρ' το όπλο. Ωραία, μουστή. Αυτή δεν στα στρατή. Ότες. Είδες. Ο άλλος έχει το RPG μαλάκα. Έκανα και κάτι σωστό. Όχι, δεν το έκανες εσύ. Εγώ το καπέτυχα το τέτοιο, ρε. Ναι. Κάτι έσκασε εκεί. Όχι, RPG έχει ο άλλος ο Βλάκας. Δεν... Μην πας στη φωτιά ρε. Κάθε φωτιά έχει καπνό, φίλε. Νομίζω ότι αυτά τα τζετ που απογειώνονται από μόνα τους, δεν χρειάζεται να... Όχι, πυραυλό, γουστάρε. Άλλαξε, για να δούμε τι έβλεπες. Άρα, Έλενα. Α, το πήρες τώρα. Όχι ρε, όχι εκεί. Φεύγα, σε παρακαλώ, φεύγα. Γιατί. Ρε μαλάκι. Μόνο μην πεθάνεις. I want. Στείλε χακ. Ω μαλάκα λέγε. Θα κλέψουμε το τζετ. Πού πά. Κυνηγάω να τι πάω, δεν βλέπεις ένα κόκκινο. Δεν μας ενδιαφέρει τι πας. Πάνε κλέψε το τζετ να σηκωθούμε να φύγουμε να πάμε στις δουλειές μας. Πού πας. Ανεβαίνω πάνω, όλοι έχουν ανέβει πάνω, ρε φίλε. Όχι, ο ένας βγήκε έξω. Να το. Τους μαλάκες μου κοροϊδεύουν. Δεν σε κορεύει. Ω. Έτσι σκάς κάτω, ρε φίλε. Πρέπει να σκάς σαν τίγρης κάτω, σαν γάτα. Μην τη σπά. Εμείς θα της το κάνω. Show the hydrant to the drop off. Τι. Ω, πήραμε το hydrant. Τρέχα. Βγες έξω. Take out the fighter jets. Τι. Πώς θα take out the fighter jets. Πώς θα το κάνουμε αυτό τώρα. Θα κλέψουμε jet από το αεροπλάνο φόρο. Δεν ξέρω. Πάμε. Λέγε ρε. Μπράβο, μαλάκας με έφερε εδώ. Δεν ακολουθά. Σε έφερε εσύ φτες που να ακολουθάς εσύ απλά βγήκα έξω. Δεν ξέρω πώς θα βγω. Να βγω έξω. Ότι πας ξέρει που πάει ή όχι. Όχι. Κανένας δεν ξέρει που πάει. Βασικά εκεί μας έχουν πάρει ένα. Ναι, το Hydra, το Jet, αυτό που όταν είναι στο πάτωμα απογειώνεται κατευθείαν. Αυτό νομίζω είναι το... Α, από εκεί νομίζω. Ναι, μάλλον από εκεί πας. Health pack δεν θέλουμε. Προχώρα. Βγες έξω από την πόρτα αυτή, βγες έξω. Περίμενε. Άκουσε. Πώς θα κάνουμε take out the jets. Νομίζω... Για φέρνει, μην πέσεις. Ωραία, προσφόντουμε.
να δεις τι κάνει. Δοκιμάζω, ξέρω εγώ. Ρε φίλε, οι άλλοι πήραν το τέτοιο και μας παρατήσαν. Για φέρετε. Ορίστε πάρε να μου εξαλείς αρχή. Τρέχει λίγο ρε αγόρι, να μην τρέχει, δηλαδή δεν σου κάνει κακό. Ναι, φοράει τη μάνα του και τον πατέρα του άλλο και θα τρέξει. Τι φοράει, Αλεξής τώρα αν δεν κάνω λάθος. Και. Βαρύ είναι ρε φίλε, δεν είναι ελαφρύ. Εντάξει. Εντάξει. Δεν μπορείς να βγεις από την πόρτα σου τόσο άξιος. Δεν κάνεις τόσο άξιος. Ναι, εγώ είμαι άξιος, δεν ξέρεις καν από που ήρθαμε. Από εκεί που ήρθαμε θα βγούμε, ξυπνιέ. Α, τα έκανε τελικά. Τώρα πώς το... Φέρε το νομίζω, Από εκεί το που βρήκα, ήρθαμε- φέρε. Από εκεί που ήρθαμε θα βγούμε ρε μαλάκα. Περίμενε.